όρισε στο φόβο των έδαφων. Το δεύτερο παιχνίδι του πρώτου γύρου των playoff ενάντια στους Detroit Pistons είναι σε λίγες ώρες, στις 3 η ώρα παίζουμε τα ξημερώματα. Πριν δούμε τι έγινε στα άλλα παιχνίδια, να δώσω μια εξήγηση για την χθεσινή μου παρουσία. Ίσως να πεις, μα καλά, γιατί δεν είμαι ενθουσιασμένος που κερδίσαμε έτσι τόσο άνετα. Είναι δυνατόν επίσης να βλέπουμε τον Γιάννη να καρφώνει έτσι, πατώντας από τη γραμμή των βολών, και εσύ να είσαι έτσι, να μιλάς για βαρετά πράγματα. Το λέω αυτό για δύο λόγους. Το λέω γιατί διάβασα εδώ πέρα στο Ringer ένα άρθρο που λέγεται Γιάννης is ready for liftoff. Μιλάει εκεί μέσα για το γεγονός ότι έχεις δει τον συγκεκριμένο παίχτη τόσες φορές να κάνει τόσα πολλά έτσι, εντυπωσιακά πράγματα. Με αποτέλεσμα σε κάποια στιγμή να γίνεις desensitized, να απευαισθητοποιείσαι, να γίνονται πράγματα και να λες εντάξει, okay, και τι έγινε. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Εντάξει, η εποχή που βλέπαμε τον Γιάννη και λέγαμε πω τι ήταν αυτό που έκανε, έχει περάσει. Η εποχή αυτή ήταν τότε που είχε τραυματιστεί ο MC Dub και δεν βγήκαμε καν στα playoff. Έτσι, που κοιτούσαμε και τους πόντους και λέγαμε 30 πόντι είναι δυνατόν. 20 rebound. Ναι, έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Πλέον κοιτάμε την ομάδα στα playoff. Αν μπορούμε να πάμε στο τελικό φέτος. Ένα πρώτο βήμα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι εδώ πέρα μια επιστολή που πήρα από το Διοικητικό Συμβούλιο του Φοβού των Έλαφων. Με την παρούσα επιστολή δυσαρέσκεια λέει για την εκπομπή. Αν έχεις 11 ευρώ για πέταμα, πάρε το μπλουζάκι, εγώ δεν το πάρω. Έτσι, δεν ήταν διαφήμιση αυτό ακριβώς. Και επίσης στην προηγούμενη εκπομπή εμφανίστηκα χωρίς καθόλου ενέργεια και προσπάθεια. Το brand name. Ναι, καταρχάς είναι ποινικό αδίκημα η χρησιμοποίηση αυτή εδώ πέρα της γραμματοσυράς και το αν μη τι άλλο εκεί πέρα δεν γράφεται έτσι. Επίσης, μου λες να βγω και στην τηλεόραση. Έτσι, στην τηλεόραση θα έχω έτσι, διάφορους άλλους από πάνω να μου λένε κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Άσε μας τώρα που θα βγω στην τηλεόραση. Στο HDMI 2, αν με βάλεις και συνδέσεις έτσι την κατάλληλη συσκευή, μπορείς να δεις Φοβού των Έλαφων στην τηλεόραση. Έτσι, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Λοιπόν, συμφωνεί το 61% έτσι, για την άνετη σκούπα. Δεν ξέρω αν συμφωνεί και με την. Έτσι, τη βαριμάρα, ή μάλλον να μην το πούμε βαριμάρα, έτσι, η βαρετή σειρά, να το πούμε έτσι, μη ανταγωνιστική σειρά, έτσι να το πούμε πιο συμμαζεμένα. Άνετη σκούπα 4-0, 61%, 22% εντάξει μωρέ, θα πάνε και κανένα μάτσι πίστονος, δεν μπορεί. Ενώ λευκό άκυρο, βάλε πατάτα ντομάτα μουστάρδα στον πρώτο γύρο, είναι 16%. Ναι, δυνατό αυτό πέρα, βγαίνει στη Βουλή το 16%. Ενθουσιασμός μπορεί να μην υπάρχει με τους Pistons, όμως υπάρχει για το επόμενο μάτς, είτε με τους Pacers είτε με τους Celtics, μάλλον με τους Celtics. Και ναι, όχι απλά υπάρχει ενθουσιασμός, αλλά πρέπει να ξεκινήσουν και ετοιμασίες. Πρέπει να βάλουμε σοβαρά λίγο στο μυαλό μας τις ετοιμασίες. Δεν μπορούμε να πάμε να παίξουμε στο Boston Garden χωρίς το μοναδικό πράγμα που μπορεί να μας δώσει τη νίκη, το οποίο δεν είναι άλλο από μια κούκλα βουντού του Brad Stevens. Αυτή εδώ τη στιγμή δεν τη θυμάμαι ακριβώς την συνταγή, θα πρέπει να πάω εδώ πέρα στην Voodoo Lady. Αλλά ναι, πρέπει να πάρουμε τη συνταγή και πρέπει να βρούμε τα υλικά, πρέπει να κάνουμε αυτή εδώ πέρα την κούκλα βουντού. Τώρα αν θα τη χρησιμοποιήσουμε ή όχι, δεν ξέρω. Είναι μισητή ομάδα η Celtics, αλλά είναι συμπαθής ο Brad Stevens. Τέλος πάντων, όχι, θα την κάνουμε την κούκλα, δεν γίνεται να πάμε έτσι απροετοίμαστοι. Να δούμε τι έγινε προχθές. Ισοφάρισαν οι Sixers στους Nets. Θα πάνε τώρα στο Brooklyn, όπου μάλλον θα φάνε ξύλο. Γιατί ο Joel Embiid ήταν προκλητικός αυτό πέρα το match. Όχι απλά έδωσε αγωνιά στον Jared Allen, αλλά μετά βγήκε στην συνέντευξη τύπου να λέει ότι δεν το έκανε επίτηδες και ο Simmons που ήταν δίπλα του άρχισε να γελάει, ας πούμε, σαν παιδάκια στο γυμνάσιο, έτσι είναι αυτοί εδώ πέρα οι δύο. Και τι άλλο, ναι, βεβαίως οι Golden State Warriors χάσανε το match με τους Clippers. Οι Clippers έκαναν την ανατροπή από το μείον 31 εκεί στα μέσα της τρίτης περίοδου, το κέρδισαν το match. Είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο έκανε αρκετούς εδώ πέρα φίλους να ταξιδέψουν λιγάκι. Ο Παύλος ταξίδευσε και λέει για τον τραυματισμό του Cousins που έγινε σε αυτό πέρα το παιχνίδι. Αν έχουμε τώρα πιο πολλές πιθανότητες για τον τίτλο στους τελικούς. Όχι, δεν είναι τόσο σημαντικός ο Cousins. Ο George λέει ότι πάλι με τον τραυματισμό του Cousins θεωρεί ότι ο τελικός θα είναι Bucks εναντίον Rockets. Συμφωνεί μαζί σου το 538 George. Ο ευτύχης πλέον με το γεγονός όχι του τραυματισμού του Cousins αλλά της ήττας των Warriors, λέει άμα περάσουμε τους Celtics παίζει να το σηκώσουμε κιόλας. Έτσι όπως είναι τα πράγματα αυτή εδώ τη στιγμή, εγώ δεν αλλάζω άποψη. Νομίζω ότι οι Warriors θα πάνε στο τελικό, όχι κάποιος άλλος από την Δύση. Να δούμε τι έγινε και χθες. Ισοφάρισαν οι Raptors και οι Denver Nuggets και δεν ισοφάρισαν οι Oklahoma City Thunder. 2-0 μπροστά οι Portland Trail Blazers. Αρχίζουν να ξεκινάνε σιγά σιγά τα όργανα λοιπόν για τους Oklahoma City Thunder και για τον Russell Westbrook. Μια ωραία συζήτηση έχει εδώ πέρα ο Danielson με τον Konatos. Μιλάνε και ο Konatos αναφέρει εκεί στο τέλος για τους δημοσιογράφους
που αποτελούν το κατεστημένο για την αποδοχή που μπορεί να έχει ο Γιάννης, δεν είναι μόνο αυτό, είναι και γενικά το marketing έτσι, κάποιου παίχτη που έχει να κάνει και με το πόσα πολλά προϊόντα μπορεί να πουλήσει, είτε αυτά είναι φανέλες είτε αυτά είναι παπούτσια. Αποτέλεσμα όλων αυτών πέρα των πραγμάτων είναι κάποιοι παίχτες να είναι γνωστοί και κάποιοι να μην τους ξέρει κανένας, έτσι, που αυτά τα άτομα που δεν τους ξέρουν δεν παρακολουθούν έτσι και πάρα πολύ μπάσκετ. Μέσα στο τρένο που ήμουν άκουσα για τους Jazz, άκουσα άτομα να λένε ότι δεν μιλούσα εγώ, απλά άκουγα ότι δεν έχουν και κανέναν παίχτη οι Utah Jazz, μόνο τον Mitchell έχουν. Οπότε, ναι, εκεί λίγο ψιλοπειράχτηκα. Είναι αρκετά ενδιαφέρον και για τον παίχτη που εγώ πιστεύω ότι μπορεί να παίξει την καλύτερη άμυνα στον Γιάννη. Καλά, για να παίξει άμυνα στον Γιάννη δεν χρειάζεται μόνο ένας παίχτης, χρειάζεται όλη η ομάδα να παίζει άμυνα. Αλλά αν ρωτήσεις εμένα ποιος είναι αυτός εδώ πέρα ο παίχτης ο οποίος σε αυτήν εδώ τη σεζόν, στην regular season, έπαιξε καλύτερη άμυνα στον Γιάννη και ίσως να μπορούσε, και μάλλον όχι, θα τα πήγαινε καλύτερα έτσι σε αυτό πέρα τα play-off, είναι ένας παίχτης ο οποίος νούμερο 1 δεν παίζει στα play-off και νούμερο 2, άμα τον πεις αριστερά-δεξιά, ίσως να μην ξέρουν για ποιον λες. Είναι ο Vonley που είναι στους Knicks. Και από τον Vonley να περάσουμε στο Kennard, άλλο ένα όνομα που θα το πεις ας πούμε και θα σε κοιτάνε μυστήρα. Ποιος είναι ο Kennard? Ο Kennard είναι ο παίκτης ο οποίος έκανε το καλύτερο παιχνίδι σε αυτό πέρα, το πρώτο που δώσαν οι Pistons ενάντια σε εμάς. Έχει 20,8 στο usage percentage, ίσως ένα από τα πράγματα που δοκιμάσουν οι Pistons σε αυτό το πέρα το παιχνίδι είναι και για τον Kennard αλλά και για τον Ellington να πάρουν περισσότερες ευθέσεις πάνω τους, να αφαιρέσουν κάποιες από τον Reggie Jackson που δεν τα πήγε καλά και από τον Ish Smith. Ο Blake Griffin μπορεί να πάρει τις επιθέσεις αυτές εδώ πέρα, να φτάσει σε ένα usage percentage 40% αν παίξει στο match. Ναι. Day to day τον βγάζει εδώ πέρα το Basketball Reference με το γόνατό του. Ίσως να παίξει στο τρίτο παιχνίδι, ενώ για... Ο Ιάσον χτύπησε το ποπό του. Ο Ιάσον χτύπησε το ποπό του, μαθαίνουμε και νέα. Ο Malcolm Brogdon χτύπησε στο πόδι του και δεν θα παίξει, τον περιμένουμε, αυτόν περιμένουμε. Και ο Γκασόλ χτύπησε τον Αστράγαλο και ο Τόνι Σνέλ επίσης. Αυτά δεν τα κόψω. Σ' αρέσει. Μ' αρέσει. Τι άλλο, ο T- λέει να κάνω τα βίντεο μου available για community contributions, να βάζουμε υπότιτλους. Καλά, θα ξεκινήσω για αυτό. Ευχαριστώ. Το match είναι στις 3, πιο πριν παίζουν οι Boston Celtics και πιο μετά παίζουν οι Houston Rockets. Τι άλλο να πούμε για το match, δεν ξέρω η Μελίνα, αν έχει η Μελίνα, ποιος θα το κερδίσει το match? Η Μελίνα θα κερδίσει το match. Οι Bucks θα κερδίσουν το match. Να βάλουμε κι άλλο. Να πάμε να βάλουμε κι άλλο. Λοιπόν, εγώ φεύγω με τη Μελίνα μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Φοβό τον έλεγχο. Να πάρουμε κι άλλο. Θα πάρουμε κι άλλο.